Το 2010 η Universal κυκλοφόρησε το Despicable Me, μια ταινία με θέμα έναν υπερεγκληματία που η ζωή του αλλάζει όταν αναλαμβάνει την κηδεμονία 3 ορφανών. Επίσης, ήταν η πρώτη φορά που είδαμε τους υπερκινητικούς βοηθούς του πρωταγωνιστή που άκουγαν στο απλό όνομα Minions. Και τα λατρέψαμε. Είτε πρόκειται για τυχαία επιτυχία, είτε ο σχεδιασμός τους έγινε με αυτόν ακριβώς το σκοπό, τα Minions εξελίχθηκαν σε παγκόσμιο φαινόμενο, μεταπηδώντας από τις ταινίες και τα mini episodes στο merchandising, το fan art και φυσικά τα memes. Τα πάρα πολλά memes. Οπότε η ερώτηση που προκύπτει είναι προφανής. Γιατί είναι αστεία τα Minions? Μια ερώτηση στην οποία η απάντηση φαίνεται εξίσου απλή. Επειδή είναι ηλίθια. Στο χιουμοριστικό του δοκίμιο «Οι βασικοί νόμοι της ανθρώπινης ηλιθιότητας», ο ιστορικός Κάρλος Ιπόλα ορίζει τους εξής 5 κανόνες. Πρώτον, οι ηλίθιοι είναι πολύ περισσότεροι από όσοι θέλουμε να πιστεύουμε. Δεύτερον, η ηλιθιότητα είναι ανεξάρτητη από οποιοδήποτε άλλο χαρακτηριστικό. Τρίτον, ένα ηλίθιο άτομο προκαλεί ζημία στους γύρω του χωρίς κανένα προφανές κέρδος, ενώ συχνά υφίσταται και το ίδιο ζημία. Τέταρτον, οι μη ηλίθιοι άνθρωποι συναναστρέφονται τους ηλίθιους υποτιμώντας την καταστροφική τους δύναμη. Πέμπτον, συνεπώς, ο ηλίθιος είναι το πιο επικίνδυνο είδος ανθρώπου. Μπορούμε να πούμε ότι τα Minions εμπίπτουν με τον τρόπο τους σε όλους τους παραπάνω κανόνες. Ως θεατές όμως, γιατί απολαμβάνουμε το χαζό χιούμορ? Γιατί ένας άνθρωπος που υφίσταται κάτι επώδυνο μας κάνει να γελάμε? Και γιατί το sequel του Ο Ηλίθιος και ο Πανηλίθιος είναι μια από τις πιο πολύ αναμενόμενες ταινίες της χρονιάς? Καταρχάς, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι το είδος του χιούμορ στο οποίο αναφερόμαστε είναι κατά βάση το slapstick, η σωματική και συχνά βίαιη κωμωδία. Συναντάμε το slapstick σε διάφορα είδη θεάτρου ανά τους αιώνες και αργότερα στον κινηματογράφο, αλλά ο όρος έχει τις ρίζες του στην Ιταλική κομμέντια dell'arte, όπου οι κομικοί χρησιμοποιούσαν ένα ειδικά σχεδιασμένο ρόπαλο που παρήγαγε έναν οξύ ήχο όταν χτυπούσαν ο ένας τον άλλο, χωρίς όμως να τους τραυματίζει. Ένας από τους βασικούς λόγους που το slapstick συνεχίζει να έχει επιτυχία στο σύγχρονο κινηματογραφικό κοινό είναι η απλότητά του. Η κυρίαρχη θεωρία στη σύγχρονη ανθρωπολογία αντιμετωπίζει το χιούμορ ως ένα μηχανισμό που βοηθά στη διατήρηση της συνοχής μιας κοινωνικής ομάδας, κάνοντας έτσι το διαχωρισμό ανάμεσα στα μέλη της ομάδας, που έχουν τις προαπαιτούμενες γνώσεις, και σε εκείνους που λόγω της αδυναμίας τους να πιάσουν το αστείο, αποκλείονται. Το slapstick, από την άλλη, ως το απλούστερο είδος κωμωδίας που έχουμε στη διάθεσή μας, δεν εντάσσεται στα πλαίσια κάποιας κουλτούρας, ούτε κάνει αναφορές σε πολιτισμικά στοιχεία που πρέπει να γνωρίζει εκ των προτέρων ο δέκτης. Η εικόνα ενός ανθρώπου που σκοντάφτει μπορεί να μην είναι το πιο εκλεπτισμένο δείγμα κωμωδίας, αλλά μπορεί να γίνει εξίσου διασκεδαστική για εμάς, όσο και για έναν άνθρωπο στην άλλη άκρη του πλανήτη ή για ένα πρόγονό μας από το 10.000 π.Χ. Ακούγεται περίεργο, αλλά ίσως τα fail videos να είναι ένα από τα κοντινότερα πράγματα που έχουμε ως είδος σε ένα κοινό κώδικα επικοινωνίας. Αυτού του είδους η καθολικότητα έχει πολύ μεγάλη σημασία για όσους ασχολούνται με το slapstick. Ο Τσάρλι Τσάπλιν είχε ανακαλύψει ότι το κοινό των ταινιών του γελούσε περισσότερο με το σωματικό χιούμορ όταν αυτό εκτελισόταν στο background, όπου τα χαρακτηριστικά του ηθοποιού δεν ήταν τόσο ευδιάκριτα. Με τον ίδιο τρόπο, το make-up ενός κλόουν εξυπηρετεί στο να έχει το κοινό που παρακολουθεί από απόσταση μια πολύ γενική ιδέα του ανθρώπινου προσώπου. Γενικότερα, η προθυμία μας να γελάσουμε με τον πόνο ή την αποτυχία κάποιου αυξάνεται όσο πιο ασαφής είναι η ταυτότητά του. Ειδικά στον χώρο του animation και των comics, αυτού του είδους η ουδέτερη ανθρώπινη φιγούρα είναι πολύ εύκολο να επιτευχθεί με το κατάλληλο design. Στο βιβλίο Κατανοώντας τα comics, ο Scott McCloud εξηγεί με ποιο τρόπο διαφέρει η φωτορεαλιστική αναπαράσταση ενός χαρακτήρα από ένα καρτούν και παρουσιάζει μια κλίμακα που κατατάσσει δημοφιλείς χαρακτήρες με βάση το πόσο ρεαλιστικά είναι σχεδιασμένοι. Θα μπορούσαμε να κάνουμε το ίδιο συγκρίνοντας τον Gru, τον πρωταγωνιστή του Despicable Me, με τα Minions. Ο Gru είναι αδιαμφισβήτητα καρτούν, γεγονός που τον τοποθετεί κοντά στο δεξιάκρο της κλίμακας, πολύ μακριά από έργα όπως η Μόνα Λίζα ή ένα φωτορεαλιστικό πορτρέτο. Όμως, χαρακτηριστικά όπως η καμπούρα, η μεγάλη μύτη και τα λεπτά πόδια παίζουν το ρόλο του στο να αναγνωρίσουμε τον Gru ως ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα, με μια καθορισμένη, αν και όχι απόλυτα ρεαλιστική προσωπικότητα. Από την άλλη, το design ενός Minion είναι μια ουδέτερη ανθρωπόμορφη φιγούρα, τοποθετώντας έτσι τα Minions στο άκρο της κλίμακας, την καθαρά συμβολική απεικόνιση ενός ανθρώπου. Τα Minions είναι ένα απρόσωπο πλήθος. Μάλιστα, η ταινία χρησιμοποιεί χιουμοριστικά το γεγονός ότι ο Gru μπορεί να τα ξεχωρίσει. Προσποιούνται σοβαρότητα όπου το απαιτεί η δουλειά τους και πολύ συχνά αποτυγχάνουν παταγωδώς σε αυτό που κάνουν. Όπως ακριβώς και ο θεατής. Είναι ένας ασφαλής τρόπος να γελάσουμε με τον εαυτό μας και το πόσο ανήμποροι νιώθουμε σε ανάλογες καταστάσεις στην καθημερινή μας ζωή. Το γεγονός ότι στερούνται πραγματική προσωπικότητα επιτρέπει στον θεατή να γεμίσει τα κενά με τα δικά του χαρακτηριστικά, προβάλλοντας έτσι τον εαυτό του πάνω στα Minions, όπως γίνεται συχνά με χαρακτήρες με ουδέτερο παρουσιαστικό και προσωπικότητα. Με καλύτερο πρόσφατο παράδειγμα. Οπότε η απάντηση τελικά είναι απλή. Αφελής ηλιθιότητα, καλά σκηνοθετημένο slapstick και σχεδιασμός που βοηθά την ταύτιση του θεατή είναι οι κύριοι λόγοι που τα Minions βρίσκονται παντού και που, από ό,τι φαίνεται, δεν πρόκειται να τα βαρεθούμε σύντομα. Tocali no potato, li cani, malo manica no tica, ba ba ba
Banana!